πάμε στην Λέσχη Μπίντερμπεργκ πάλι. Μεταξύ των μελών της Λέσχης, το 1954, βλέπετε την φωτογραφία της σύναξης των μελών της Λέσχης Μπίντερμπεργκ το 1954, βρίσκουμε τον πρίγκιπα. Πάμε στην άλλη κάρτα για να δείτε ποιοι ήσαν οι πρώτοι, μερικά ενδιαφέροντα στοιχεία της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Βρίσκουμε τον πρίγκιπα της Ολλανδίας και από την Ευρώπη και τον Ροκφέλερ από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο πρίγκιπας Βερνάρδος της Ολλανδίας, στα νιάτα του, όταν πήγε να σπουδάσει στη Γερμανία, έγινε μέλος της ναζιστικής νεολαίας της Γερμανίας. Αυτό ξεχάστηκε και σιγά σιγά διάφοροι ερευνητές το έφεραν στην επιφάνεια, όπου βέβαια δεν έγινε και τίποτε, πάντοτε ήταν μέλος της Λέσχης Μπίντερμπεργκ, μόνο που όταν έγινε το σκάνδαλο της Μπλόχιν, τότε απεσύρθη ο πρίγκιπας Βερνάρδος. Έτσι λοιπόν έχουμε μία πλευρά της Ευρώπης τον πρίγκιπα Βερνάρδο και από την άλλη πλευρά τον Ροκφέλερ από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η συνέχεια είναι ότι στη δεύτερη συνεδρίαση της Λέσχης το 1955 είχε ως θέμα τη δημιουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την καθιέρωση ενιαίου νομίσματος. Βλέπετε, πολύ πιο πριν σκεφτούμε εμείς, ενεργούν ως μια παγκόσμια κοινότητα η οποία θέλει να επιβάλλει μια παγκόσμια κυβέρνηση, αποφασίσει για πολλά ζητήματα που θα απασχολήσουν μετά εμάς τους ιδίους. Στη δεύτερη συνεδρίαση λοιπόν πάρθηκε η απόφαση για τη δημιουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την καθιέρωση του ενιαίου νομίσματος του ευρώ που μας βασανίζει και σήμερα. Και μετά από 2 χρόνια υπεγράφει η συνθήκη της Ρώμης. Το ζήτημα της Ενωμένης Ευρώπης ήταν πάντοτε σημαντικό για αυτούς, αλλά θα σας πω και ένα τρίτο στοιχείο που το βλέπετε τώρα στους δέκτες σας, είναι ο Ντάβινον, ο οποίος ήταν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος δήλωσε σε συνέντευξή του που έδωσε το 2009, τον Μάρτιο του 2009, ότι η όλη διαδικασία της Ευρώπης και κυρίως του ευρώ ήταν αποτέλεσμα της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Έτσι λοιπόν όλες αυτές οι μυστικές εταιρείες, οι μυστικές οργανώσεις που δεν σας λαμβάνουν καν υπόψη, επεξεργάζονται τον μέλλον σας, το δυσμενές μέλλον, και ουσιαστικά μετά από πολλά χρόνια εμφανίζεται το τελικό αποτέλεσμα, το οποίο το είχαμε πάρει είδηση τι γινόταν πίσω από τις πλάτες μας. Αν δείτε λοιπόν την επόμενη κάρτα θα διαπιστώσετε το πλήθος των μυστικών εταιριών. Βλέπετε ακόμη και ο ΟΗΕ είναι μέσα σε αυτές. Αναλυτικά αν δείτε υπάρχουν μέχρι και η Λέσχη της Ρώμης, η οποία Λέσχη της Ρώμης έφερε μια νέα απειλή που αφορά το περιβάλλον και γι' αυτό θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Έτσι λοιπόν όλες αυτές οι μυστικές εταιρείες, όπως είπαμε, είναι πλοκάμια ενός οκταποδιού και όλες συνδέονται με την Μπίντερμπεργκ. Όλες αυτές οι μυστικές εταιρείες που υπάρχουν και σήμερα είναι κάτω από τη σκέπη ισχυρών οικονομικών, πολιτικών οικογενειών τόσο των Ηνωμένων Πολιτειών όσο και της Δυτικής Ευρώπης. Και αυτό το βλέπετε ακριβώς στο γράφημα της πυραμίδας, όπου η οικογένεια Ρότσιλντ είναι από τη μία πλευρά, εκπροσωπεί την Ευρώπη, και από την άλλη πλευρά είναι οι Ροκφέλερ, Μόργαν και τα λοιπά που εκπροσωπούν τις Ηνωμένες Πολιτείες. Βλέπετε τη Λαζάρντ, όπου ο κ. Βαρουφάκης προσέφυγε, την Goldman Sachs, τους αδελφούς Μπράουν, τη Λίμαν, τη Μόργαν, και αυτή είναι η βασική πυραμίδα και με βάση αυτή την πυραμίδα παίρνονται όλες οι αποφάσεις. Εμείς στη συνέχεια θα μπούμε στο θέμα, αφού σας δώσαμε αυτά τα εισαγωγικά, τα οποία είναι βασικά, για να δείτε ότι υπάρχει και από τις δύο μεριές, και από την Αμερική αλλά και από τη Δυτική Ευρώπη, μια συνεννόηση του τι θα γίνεται κάθε χρόνο σχετικά με την συνεδρίαση της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Μία φορά λοιπόν το χρόνο πραγματοποιείται η συνάντηση της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Η συνάντηση της Λέσχης Μπίντερμπεργκ, θα σας πω ότι με μεγάλη λεπτομέρεια
ψάχνεται ο κατάλογος, αλλά και τα θέματα. Από ποιους ψάχνετε? Κυρίως από αυτόν τον οποίο εσείς γνωρίζετε από παλιά. Είναι η επόμενη κάρτα και είναι ο Χέρι Κίνζιγκερ. Άμα δείτε την κάρτα, είναι αυτή η φάτσα που έχει ταλαιπωρήσει τον κόσμο. Είναι εκείνος που καθορίζει μαζί με τον, αν θέλετε, τον Ροκφέλερ, συμμετέχουν οι Σόβια, φροντίζουν για την διερεύνηση στο ποιοι θα συμμετάσχουν κάθε χρόνο και, και ποιες παγκόσμιες πολιτικές θα σχεδιάζουν. Έτσι λοιπόν η συνάντηση φέτος πραγματοποιήθηκε ήδη από την 11η έως 14η Ιουνίου. Είναι η 63η συνάντηση και πάλι ευχαριστούμε και το Μακελιό για την ευκαιρία που μας δίνει να αναφέρουμε αυτά όλα τα στοιχεία που ουσιαστικά δίνουν μια άλλη διάσταση στο ρόλο της Λέσης Μπίντερμπεργκ και είναι θα έλεγα ότι είναι ένα από τα λίγα μέσα που αυτή τη στιγμή μας δίνουν την ευκαιρία να μπορούμε να λέμε εναλλακτικές, αν θέλετε, απόψεις που στα κατεστημένα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν θα τα ακούσετε. Ο κόσμος δεν γνωρίζει και πολλά πράγματα για τη Λέσχη Μπίντερμπεργκ. Άλλωστε, αυτή είναι η βασική επιδίωξη της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Να μην γνωρίζει ο κόσμος. Σε αυτή τη συνάθρηση, λοιπόν, όπως θα δούμε, της 63ης της Λέσχης Μπίντερμπεργκ, συμμετέχουν πολιτικοί, ακαδημαϊκοί, οικονομολόγοι, επιχειρηματίες, τραπεζικοί, εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης και βασικά ο στόχος τους είναι ένας συντονισμός με βάση την ατζέντα που σας είπα που καθορίζουν διάφοροι παράγοντες κάτω από τη σκέπη Κίνζιγκερ και Ροκφέλερ. Και η συγκεκριμένη περίοδος που πραγματοποιείται η συνεδρίαση της Λέσχης έχει ως στόχο αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν να δράσουν με τον ίδιο τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο υλοποιούν τις πολιτικές της Λέσχης Μπίντερμπεργκ και θα σας πω το εξής, ο όρος, ο απαράβατος, ούτε η μαφία δεν μπορούσε να τον διατηρήσει τόσο σκληρά, είναι ότι ό,τι αποφασιστεί δεν λέει κανείς σε κανέναν απολύτως τίποτε. Υπάρχει ο νόμος της σιωπής. Εκείνο που θα σας τονίσω είναι ότι, όπως είδαμε και με τις αναφορές που σας έκανα, και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ ήταν αποφάσεις της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Αυτές οι αποφάσεις μπορεί να τις θεωρείτε καλές. Καλές δεν είναι, αλλά θα σας πω εγώ το εξής. Σκεφτείτε τις χειρότερες. Ότι δεν σχεδιάζουν μόνο το να φτιάξουν ένα νόμισμα ή την ένωση κάποιων κρατών, διότι ο απότερος σκοπός τους είναι πάντοτε να φτιάξουν την παγκόσμια κυβέρνηση, να ελέγχουν τα πάντα και τους πάντες. Αλλά σκεφτείτε ότι ακόμη και η κατάρρευση οικονομιών κρατών σχεδιάζονται από αυτές τις κρυφές εταιρείες και τη Λέσχη Μπίντερμπεργκ. Και υπάρχουν πάντοτε αυτοί οι σκιώδεις ελεγχτές που δεν τους βλέπουν, ακόμη και αυτοί που συμμετέχουν στη Λέσχη Μπίντερμπεργκ, που ελέγχουν αν πραγματικά τηρούν αυτά τα οποία έχουν συζητήσει και έχουν πάρθει οι αποφάσεις. Όπως σας είπα, μετά την ολοκλήρωση της συνεδρίασης δεν ακούγεται τίποτε. Χρόνια λοιπόν λαμβάνονται τώρα αποφάσεις και μάλιστα αυτές οι αποφάσεις πολλές φορές προκαλούν μεγάλες αλλαγές και έχουν επιπτώσεις σε χώρες και σε πολίτες και οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε καμία ιδέα για την ύπαρξη καλά αυτής της Λέσχης Μπίντερμπεργκ. Στην 63η συνάντηση που έγινε πριν από λίγες ημέρες στην Αυστρία υπήρχαν διάφορα θέματα προς συζήτηση. Η ατζέντα ανακοινώθηκε, δηλαδή ο καθένας μας μπορούσε να δει την ατζέντα. Κανείς δεν μπορεί να δει τι θα συζητηθεί μέσα στην ατζέντα αυτή. Εμείς δεν θα αναλύσουμε όλη την ατζέντα, θα σταθούμε όμως σε δύο θέματα. Το ένα το θεωρώ ότι είναι άκρος ουσιαστικό και άκρος επικίνδυνο και για την ανθρωπότητα. Αυτό το θέμα είναι η τεχνική νοημοσύνη, το AI, το Artificial Intelligence. Με μια ματιά, αν θέλετε,
θα διαπιστώσετε όλη την πορεία ότι ό,τι κάνουν το κάνουν με μικρά βήματα, δεν παίρνει κανείς είδηση και στο τέλος εμφανίζεται το τελικό προϊόν και εμείς ουσιαστικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε, διότι είμαστε χειροπόδαρα δεμένοι από παντού, από κυβέρνηση, από υπερκυβέρνηση, από κομματάρχες, από πρακτόρους και δεν συμμαζεύεται. Έτσι λοιπόν για τα θέματα της τεχνικής νοημοσύνης θα τα πούμε αμέσως μετά, αφού προηγουμένως σας αναφέρω ορισμένα χαρακτηριστικά αυτών που μετέχουν. Σας είπα ότι θα σας αναλύσω ορισμένα στοιχεία, ποιοι μετέχουν τόσο διεθνώς όσο και για τους Έλληνες, και θα δούμε αυτοί οι οποίοι οι Έλληνες τι έχουν κάνει και τι καλό έχουν κάνει για την πατρίδα μας. Έτσι λοιπόν θα πάμε, αν θέλετε, στα δημογραφικά στοιχεία της λέσχης Bilderberg, με βάση λοιπόν αυτά τα οποία ανακοίνωσαν ποιοι συμμετέχουν. Κάναμε αυτή την ανάλυση, είναι 133 άτομα, σπάνια ξεπερνούν τα 140-150 άτομα, κάθε χρόνο μαζεύονται 140 άτομα, 130, ποτέ πάνω από μεγάλους αριθμούς, και βλέπουμε ότι σε αυτή τη σύναξη της λέσχης το 26 είναι γυναίκες και 107 είναι οι άντρες, δηλαδή υπερέχουν οι άντρες έναντι των γυναικών ως προς το φύλο στα μέλη της λέσχης Bilderberg του 2015. Ας δούμε την επόμενη κάρτα. Ναι, εδώ έχουμε λοιπόν από ποιες χώρες, ποιο είναι η συμμετοχή κάθε μιας χώρας. Βλέπετε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν 34 ανθρώπους οι οποίοι συμμετέχουν στη λέσχη Bilderberg, ακολουθεί η Μεγάλη Βρετανία με 12, η Γαλλία με 10, η Αυστρία 9, η Γερμανία 8, η Ολλανδία με 7, η Τουρκία παρακαλώ με 6, η Ιταλία, ο Καναδάς με 5, η Σουηδία με 4, διεθνείς είναι διάφορες οργανώσεις, η Δανία με 4, η Ελβετία, και έρχονται οι τριάδες, Πορτογαλία, Νορβηγία, Ελλάδα, Φιλανδία, Ισπανία και Βέλγιο από 3, η Ιρλανδία 2, βλέπετε τη φτωχή Ρωσία σχεδόν να μην υπάρχει κανένας, και βέβαια δεν υπάρχει ούτε ένας Κινέζος. Αυτοί λοιπόν μπορεί να πάρουν αποφάσεις για όλο τον κόσμο και να είναι εκτός και η Ινδία και η Κίνα και ουσιαστικά και η Ρωσία, να είναι και η Βραζιλία, να είναι και η Νότιος Αφρική, δηλαδή οι χώρες BRICS είναι εκτός Bilderberg. Έτσι. Πάμε και στα άλλα δημογραφικά, με βάση την επαγγελματική κατάσταση του καθενός από αυτούς τους 133. Οικονομικά 31 άτομα που ασχολούνται με την οικονομία, με την πολιτική 21, με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης 18, βιομηχανία και μεταφορές πάλι 18, ακαδημαϊκή 14, ομάδες σκέψης και συμφερόντων 14, τεχνολογία 6, δημόσια διοίκηση αστυνομία 5 άτομα, με την νομική 4, βασιλικά πρόσωπα και κτηματαγορά από 1 άτομο. Και στη συνέχεια ας πάμε και σε κάτι άλλο που θεώρησα ότι είναι σημαντικό, να σας δείξω τα 22 μεγαλύτερα ονόματα που συμμετέχουν στην λέσχη Bilderberg το 2015, και μπορούμε να ξεκινήσουμε από την πρώτη κάρτα. Βλέπετε στους δέχτες σας, πρώτος είναι ο Αρί Ντεκάστρης, είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του ασφαλιστικού ομίλου AXA στη Γαλλία. Μετά είναι ο Πολ Αχλάιντερ, ο οποίος είναι πρόεδρος του Εποπτικού Συμβουλίου της Deutsche Bank, Γερμανία. Τρίτος είναι ο Μπεν Βαν Μπέρτιν, διευθύνων σύμβουλος της Royal Shell. Στη συνέχεια είναι η Λόρενς Μπουν, η οποία είναι σύμβουλος επί οικονομικών θεμάτων του Μπάρακ Ομπάμα, Ηνωμένες Πολιτείες. Ακολουθεί η Άννα Μποτίν, πρόεδρος του Σανταντέρ στην Ισπανία. Ο Μπενουά Κερέ, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Γαλλία. Γνωστή φάτσα ο Γερούν Ντάλεσμπουν, έτσι, γνωστή φάτσα, πρόεδρος του Eurobook Group. Ο Μάρκ Ρούτε, πρωθυπουργός της Ολλανδίας. Τζόλαν Έλκαν,
είναι πρόεδρος της Fiat Chrysler Ιταλία. Ο Μάρτιν Φελστάιν είναι και αυτός καθηγητής οικονομικών του Χάρβαρτ και πολλές φορές είναι σύμβουλος και των Προέδρων των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Ντάγκλας Φλιντ είναι πρόεδρος της HEB στη Βρετανία. Ο Φίλιπ Χίλτερμπραντ είναι αντιπρόεδρος της BlackRock, παρακαλώ. Και πάμε στην επόμενη κάρτα, όπου εμφανίζεται ο Τζο Κάισερ, διευθύνων σύμβουλος της Siemens, αλλήμον αν έλειπε η Siemens, Γερμανία. Η άλλη φάτσα γνωστή για την Ελλάδα και για τα κακά που έχει επιφέρει και με την Κύπρο, ο Χέρι Κίζικερ, πρώην Υπουργός Εξωτερικών. Ο Μουσταφά Κότς, πρόεδρος της Κότς Holdings στην Τουρκία. Η Ούρσουλα Βάρντελέγεν, Υπουργός Άμυνας στη Γερμανία. Η Ούρσουλα Βάρντελέγεν είναι γνωστή. Ο Γιένς Στόλτενμπεργκ, Γενικός Γραμματέας ΝΑΤΟ. Μάριο Μόντι είναι Σόβιος γερουσιαστής. Και θα πρέπει να προχωρήσουμε. Παρακάτω είναι ο Τόμας Έντερς, διευθύνων σύμβουλος της Airbus Γερμανία. Ο Έρικ Σμιντ, διευθύνων σύμβουλος. Και Αλεξάνδερ Στούπι, Υπουργός Οικονομικών Φιλανδία, και ο Ρόμπερτ Τζένι, πρόεδρος Goldman Sachs. Έλα, Δημήτρη. Αυτά. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε, γιατί σας κουράσαμε με ονοματολογίες και με τους ανθρώπους που θεωρούμε ότι είναι ουσιαστικά οι κύριοι μοχλοί όλης αυτής της περιπέτειας που λέγεται Goldman Sachs. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα, μετά από την δημογραφική ανάλυση που κάναμε σχετικά με τους συμμετέχοντες στην τελευταία συνεδρίαση της Λέσης Μπίλτερμπεργκ πρόσφατα, πριν από 3-4 μέρες, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι, όπως σας είπα, στην ατζέντα δεν θα συζητήσουμε όλη την ατζέντα. Θα επικεντρωθούμε σε 2 μόνο θέματα, τα οποία θα διαπιστώσετε και εσείς ότι είναι πολύ βασικά. Θα σας δημιουργήσουν ένα προβληματισμό. Θα πρέπει να σημειώσω ότι πριν από την σύνοδο της Λέσης της Μπίλτερμπεργκ είχε ξεκινήσει η σύνοδος των G7, χωρίς τη Ρωσία, χωρίς την Κίνα μέσα, όπου εκεί απεφάσισαν οι ηγέτες των 7 μεγάλων χωρών των Ηνωμένων Πολιτειών, Γερμανίας και τα λοιπά, Αγγλίας, τι θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις, και ένα από τα θέματα ήταν και το θέμα της κρίσης της Ελλάδος, και στη συνέχεια ακολούθησε η Λέση Μπίλτερμπεργκ, όπου αυτοί μεταφέρθηκαν ακριβώς να παρακολουθήσουν και τη συνεδρία της Λέσης Μπίλτερμπεργκ και ουσιαστικά μεταφέρθηκαν και τα διάφορα ζητήματα. Αλλά η ατζέντα είναι καθορισμένη και εμείς θα προσπαθήσουμε να αποκωδικοποιήσουμε ένα μόνο στοιχείο αρχικά και στη συνέχεια ένα δεύτερο στοιχείο της Λέσης Μπίλτερμπεργκ. Σας ανέφερα προηγουμένως ότι η τεχνική νοημοσύνη είναι το κύριο ζήτημα της ατζέντας της Λέσης Μπίλτερμπεργκ. Σκεφτείτε την περίπτωση που οι μηχανές θα έχουν πρικιστεί σε κάποια φάση, σε κάποια στιγμή, με νοημοσύνη όπως αυτή του ανθρώπου. Σας λέω με πολύ απλά λόγια για την τεχνική νοημοσύνη. Και αν θέλετε, θυμηθείτε και τις ταινίες. Καμιά φορά ο κινηματογράφος προηγείται πολλών πραγμάτων. Σκεφτείτε τις ταινίες Οδύσσεια του διαστήματος. Την καταπληκτική ταινία που τους ξέφυγε από το Hollywood, την ταινία Matrix, τις διάφορες, ας πούμε, κλιματικές αναλύσεις που δόθηκαν από τις 3 συνέχειες της ταινίας Matrix. Τον εξολοθρευτή, εγώ το ρομπότ. Όλα αυτά ακριβώς είναι μέσα στο πνεύμα της τεχνητής νοημοσύνης. Όλες αυτές οι ταινίες που επικεντρώνονται, αν θυμηθείτε, στη μελλοντική εποχή όπου οι σκεπτόμενες μηχανές στρέφονται εναντίον του δημιουργού τους. Αυτή είναι η τεχνική νοημοσύνη. Ο κοσμολόγος, ο Στέφαν Χόκιν, είχε δηλώσει ότι η πλήρης ανάπτυξη της τεχνικής νοημοσύνης ή της τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να σημάνει το τέλος του ανθρώπινου είδους. Στην κλειστή συζήτηση της Λέσης Μπίλτερμπεργκ και στην απόφαση που θα πάρουν έχει κληθεί η πρώην διευθύντρια της DARPA,
DARPA είναι ο Οργανισμός Αναβαθμισμένων Τεχνολογιών του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών. Εκλήθη λοιπόν η πρώην διευθύντρια, η Ρετζίνα Ντούγκαν, την οποία τη βλέπετε και βλέπετε τη φωτογραφία της Ρετζίνα Ντούγκαν στην οθόνη σας. Λίγο πιο πέρα πάμε, αυτή είναι η κρυφή ατζέντα, όπως είπαμε. Ξεκινήσαμε την κρυφή ατζέντα, προχωρήσαμε. Εδώ είναι λοιπόν η Ρετζίνα Ντούγκαν, πρώην διευθύντρια λοιπόν της DARPA. Και σήμερα εργάζεται στην αντίστοιχη θέση της Google. Έτσι. Αυτή είναι η Ρετζίνα Ντούγκαν, η οποία και είναι η κύρια ομιλήτρια πάνω στα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης. Στη διάσκεψη λοιπόν της Λέσης Μπίντερμπεργκ θα συμμετέχει ήδη η Ντούγκαν. Τι θα συζητήσουν? Σας είπα ότι η Ντούγκαν είναι πραγματικά πολύ δυνατή στα ζητήματα με τα οποία ασχολείται επιστημονικά και εργάζεται πάνω στη δημιουργία ενός μικροτσίπ μέσα σε ένα χάπι που είναι για την καθημερινή, αν θέλετε, χρήση σας. Και τι δηλώνει η Ρετζίνα Ντούγκαν? Διαβάζετε λοιπόν στην οθόνη σας ότι αυτό το χάπι έχει ένα μικρό τσιπάκι στο εσωτερικό του με ένα διακόπτη. Έχει επίσης τη δύναμη ηλεκτρισμού που μπορούμε να βγάλουμε από μια πατάτα. Όταν αυτό καταποθεί, τα οξέα στο στομάχι θα χρησιμεύσουν ως ηλεκτρολίτης και κατά αυτόν τον τρόπο θα ενεργοποιηθεί. Ο διακόπτης ανάβει και σβήνει και έτσι δημιουργεί ένα κύμα 18 bit, οπότε ολόκληρο το σώμα γίνεται ένα διακριτικό ελέγχου ταυτότητας. Θα πρέπει να μας ανησυχεί όλη αυτή η ιστορία, γιατί η Ντούγκαν και από την προηγούμενη της θέση, αλλά και από αυτή τη θέση που έχει τώρα στη Google, ουσιαστικά με αυτό το χάπι, που βέβαια τότε οι κυβερνήσεις θα σας το δίνουν δωρεάν, θα το παίρνετε και ίσως να μην παίρνουμε και χαμπάρι, ουσιαστικά δημιουργείται η επιτηρούμενη κοινωνία. Ποια επιτηρούμενη κοινωνία? Αυτό το Big Brother. Η Λέσχη λοιπόν Μπίντερμπεργκ επιδιώκει τη δημιουργία αυτής της τεχνολογίας και στην υιοθέτησή της από αυτούς που ασκούν εξουσία ή επηρεάζουν τον κόσμο. Δηλαδή να υιοθετήσει την εφαρμογή της τεχνολογίας Big Brother. Έτσι όλοι μηδενός εξορμένου που θα έχει πάρει αυτό το χαπάκι θα είμαστε υπό έλεγχο της παγκόσμιας κυβέρνησης, που όμοιά της δεν θα έχει γίνει ποτέ άλλοτε. Άρα λοιπόν, παίρνοντας αυτό το χάπι, αυτόματα η παγκόσμια κυβέρνηση μπορεί να ελέγχει πού βρίσκεσαι, τι κάνεις και τι δεν κάνεις. Και όπως λέει και η Ντούγκαν, αυτό το χάπι δεν προκαλεί και τίποτε διαταραχές και έτσι λοιπόν είναι ασφαλές στο να το πάρει κανείς. Τα πειράματα συνεχίζονται και ο Θεός να βάλει το χέρι του. Επίσης, μέσω της τεχνικής νοημοσύνης, επιδίωξη της κρυφής ατζέντας της Λέσης Μπίντερμπεργκ είναι να αναπτύξει τη ρομποτική και να αντικαταστήσει, όπως λένε, το ανθρώπινο δυναμικό. Με άλλα λόγια, η Λέσχη επιδιώκει τον πόλεμο των τάξεων. Κοιτάξτε ποιος είναι ο ένθερμος υποστηρικτής. Δέστε λοιπόν την φωτογραφία. Είναι ο κύριος Κίζιγκερ και του δείχνουν και τις αλυσίδες που θα μας αλυσοδέσουν. Είναι λοιπόν ο κύριος Κίζιγκερ, αλλά δίπλα του είναι ο επίσης γνωστός, που μπορούμε να δούμε στην επόμενη φωτογραφία, ο Μπάρακ Ομπάμα, όπου ο Κίζιγκερ είναι και σύμβουλός του, τον συμβουλεύει. Έτσι λοιπόν ο Κίζιγκερ συμβουλεύει τον Ομπάμα, όπου επί σειρά ετών προσπαθούσε να αλλάξει το καθεστώς στη Συρία και σε ένα μικρό βαθμό τα κατάφερε δημιουργώντας τους τζιχαντιστές. Και προσέξτε να δείτε, το δεύτερο θέμα της ατζέντα της Λέσχης Μπίντερμπεργκ είναι η τρομοκρατία. Είμαστε όλοι υποκριτές, δηλαδή ο κύριος Κίζιγκερ, ο Ομπάμα και όλοι αυτοί που προσπάθησαν να δημιουργήσουν τους τζιχαντιστές, διότι αυτοί τους δημιουργήσαν τους τζιχαντιστές, μιλάνε πώς θα περιορίσουν την τρομοκρατία. Γιγάντουσαν λοιπόν με τις ενέργειες τους και με τις χρηματοδοτήσεις τους
τους ίσης και θα συζητήσουν για την τρομοκρατία. Αλλά ταυτόχρονα η ατζέντα έχει και άλλα ενδιαφέροντα ζητήματα. Έχει ένα ζήτημα που ουσιαστικά πρέπει να μας προβληματίσει και εμάς. Είναι το ζήτημα της απομόνωσης της Ρωσίας και την οικονομική και στρατιωτική ενίσχυση της Ουκρανίας. Πάμε λοιπόν σε θέματα γεωπολιτικής. Όμως όλο αυτό το χρονικό διάστημα με τις διάφορες ενέργειες που έχουν πάρει, να μην στέλνουν τα αγροτικά προϊόντα κτλ., τις τιμωρίες εντός εισαγωγικών που έχουν επιβάλει, ταυτόχρονα η Ρωσία έχει βρει διεξόδους και έχει αναπτύξει τα δικά της όπλα προς αυτά τα οποία η Δύση προσπαθεί να επιβάλλει. Εκείνο όμως που δεν μπορεί η Δύση να βρει είναι το εύκολο πετρέλαιο και το εύκολο υγραέριο, το οποίο πλούσια τους παρέχει η Ρωσία. Και πώς θα περιορίσουν, το άλλο ζήτημα είναι πώς θα περιορίσουν το πρόβλημα της μεγάλης διείσδυσης που πραγματοποιεί η Κίνα στην Νοτιοανατολική Ασία. Δηλαδή πάλι είναι ο στόχος, με άλλα λόγια, των BRICS. Δεν το λένε ευθέως, αλλά ουσιαστικά όταν χτυπάς την Ρωσία και την Κίνα και λόγω της απουσίας της Ινδίας και των υπολείπων μελών των BRICS, αντιλαμβάνεται κανείς ότι αυτός είναι ο πόλεμος που θέλει να διεξάγει η Λέσχη Μπίντερμπεργκ. Το άλλο ζήτημα στην ατζέντα που απασχολεί τη Λέσχη Μπίντερμπεργκ είναι τι θα γίνει με το δημοψήφισμα που έχει προαναγγείλει η κυβέρνηση Κάμερον σχετικά με την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι η Μπίντερμπεργκ ήταν από τους προτεργάτες για την θεμελίωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την καθιέρωση του ευρώ. Και τώρα βλέπει ότι ένα από τα κομμάτια της θέλει να φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, προκαλώντας μάλιστα μέσω δημοψηφίσματος αυτή τη φυγή. Το άλλο ζήτημα είναι λίγο αστείο, θυμίζει και εμάς με την οικογενειοκρατία. Η οικογενειοκρατία που μας σακάτευσε ως κράτος και έθνος. Ακούμε Καραμανλή, ακούμε Παπανδρέου, ακούμε Μπακογιάννη, Μητσοτάκη και δεν συμμαζεύεται. Αυτή η οικογενειοκρατία που μας ρήμαξε φαίνεται ότι αρέσει λιγάκι και στη Λέσχη Μπίντερμπεργκ και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να στηριχθεί η υποψηφιότητα της Κλίντον. Οι συνεδριάσεις της Μπίντερμπεργκ, όπου έχουν συγκεντρωθεί τραπεζίτες και οικονομολόγοι, όπως είδατε ότι είναι αρκετοί, θα συζητηθεί και το θέμα της Ελλάδος, όχι τόσο από οικονομικής απόψεως, γιατί ακούμε τον Πρωθυπουργό να λέει κόψτε το δάνειο, κόψτε το ένα, κόψτε το χρέος, όσο από πλευράς γεωπολιτικής. Και είδατε ότι ξεκάθαρα παίρνουν θέση για την Ουκρανία. Τους απασχολεί λοιπόν έντονα η Ρωσία και η Κίνα. Τους απασχολεί όμως και κάτι άλλο. Τους απασχολεί η άνοδος του εθνικισμού. Η άνοδος του πατριωτισμού. Το πατριωτικό συναίσθημα πρέπει να χτυπηθεί, κατά τη Λέσχη Μπίντερμπεργκ. Γιατί είναι εμπόδιο στην παγκοσμιοποίηση. Είναι εμπόδιο στην παγκόσμια κυβέρνηση. Και δέστε τι ακριβώς έχουμε εδώ. Σας δίνω και την πηγή από το Infowars, όπου το 1966, όπως αποκαλύπτεται από το Infowars, στις σημειώσεις του Αμερικανού γερουσιαστή, αναφέρεται ότι, που συμμετείχε στη Λέσχη Μπίντερμπεργκ, ότι ο εθνικισμός θεωρείται το μεγάλο εμπόδιο για τη δημιουργία της παγκόσμιας κυβέρνησης. Η θέση λοιπόν της Λέσχης Μπίντερμπεργκ είναι ο εθνικισμός είναι επικίνδυνος. Μισός αιώνας πέρασε από το 1966, ακόμη και σήμερα θεωρείται ότι είναι επικίνδυνος ο εθνικισμός. Και θα σας ενημερώσω ότι στην προηγούμενη ατζέντα της Λέσχης Μπίντερμπεργκ πέρσι, το κύριο ζήτημα ήταν η άνοδος πράγματι των εθνικιστικών κομμάτων στην Ευρώπη και κυρίως στις ευρωεκλογές. Έτσι λοιπόν, ενώ πέρασε μισός αιώνας, απασχολεί ακόμη το θέμα του εθνικισμού, όπου αποτελεί εμπόδιο για την Λέσχη Μπίντερμπεργκ στα θέματα της παγκοσμιοποίησης. Σας ανέφερα αυτά τα δύο ζητήματα,
τα οποία είναι κατά την άποψή μου πολύ σημαντικά από την ατζέντα τόσο της τεχνητής νοημοσύνης όσο και το θέμα της τρομοκρατίας, πώς θα την καταπολεμήσουν, αλλά την τρομοκρατία πώς θα την καταπολεμήσουν αφού ήδη δημιουργούν τις διάφορες καταστάσεις. Εκείνο όμως που έχει σημασία και είναι έτσι σκιώδες και δεν το πολυλέμε προς τα έξω από την πλευρά της Λέσχης Μπίλτερμπεργκ είναι ότι τι θα κάνουν με το εθνικιστικό συναίσθημα που έχει αυξηθεί σε όλη την Ευρώπη. Δεν είναι στην Ελλάδα μόνο, είναι σε όλη την Ευρώπη. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένας προβληματισμός, αλλά το συναίσθημα αυτό δεν μπορεί να το κόψεις, δεν μπορεί να κόψεις τις ρίζες σου. Όσα χρόνια, περάσαν 50 χρόνια από το 66 μέχρι σήμερα και όντως παραμένει πρόβλημα, έστω και αν τα εθνικιστικά κινήματα, έστω τα πατριωτικά κινήματα δεν είχαν αυτή την ένταση που έχουν σήμερα στην Ευρώπη. Ας δούμε λοιπόν στη συνέχεια ποιοι Έλληνες έχουν συμμετοχή. Θα σας πω το εξής, ότι έχουμε κάνει μια προσπάθεια πολύ μεγάλη για να μπορέσουμε να μαζέψουμε όλα τα δεδομένα σχετικά με το ποιοι Έλληνες συμμετέχουν στη Λέσχη Μπίλτερμπεργκ, όχι από το 1992 που βλέπετε στην οθόνη σας, αλλά από το 1954 και θα ανεβεί όλο αυτό το υλικό για όλους τους Έλληνες από το 1954 μέχρι σήμερα στο διαδίκτυο, στην ιστοσελίδα του μακελιό.gr και ο καθένας θα μπορεί να κατεβάσει να δει ποιοι Έλληνες μας εκπροσωπούσαν στη Λέσχη, όχι μας εκπροσωπούσαν τον εαυτό τους και τις παρατάξεις τους και τα συμφέροντά τους. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την πρώτη κάρτα και βλέπουμε τους πρωθυπουργούς. Μητσοτάκης, Καραμανλής, Παπανδρέου, Πικραμένος. Πικραμένος, έτσι. Ο Πικραμένος τώρα πήγε. Πικραμένος που η σχέση του με τη Γερμανία είναι εκκαταγωγής θα λέγαμε. Και κοιτάξτε, φέρτε στο μυαλό σας τη σημερινή κρίση. Τη συμμετοχή αυτών των ανθρώπων στη σημερινή κρίση. Και θα βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Μήπως κανείς από αυτούς πήγε σε κανένα ειδικό δικαστήριο? Εδώ ο Παπανδρέου μας έβαλε στο δούνο του, βγαίνει ο Ιγνατίου με το βιβλίο του και λέει ότι έκανε πράξεις προδοσίας και δεν κοκκινίζει ούτε ο ίδιος, ούτε και κανείς από το κοινοβούλιο να τον πιάσει από το αυτί και να τον καθίσει στο σκαμνί. Μα μπορεί να το κάνει κανείς εύκολα? Όχι. Γιατί? Διότι συμμετέχουν στην Μπίλτερμπεργκ. Για να δούμε λίγο παρακάτω από πρωθυπουργούς και να πάμε σε άλλη κατηγορία. Υπουργοί Οικονομικών. Αρσένης, Μάνος, Αλογοσκούφης, Παπαθανασίου, Διαμαντοπούλου, Παπακοσταντίνου. Όλοι αυτοί λοιπόν αξιολογήστε τι έκαναν. Τι έλεγε ο Παπαθανασίου? Η δραχμή, το ευρώ είναι ισχυρό, εμείς έχουμε θωρακίσει τις τράπεζες. Ο Αλογοσκούφης κατηγορούσε ότι ψευδώς διαδίδουν ότι η οικονομία θα πάει άσχημα. Ο Αρσένης ήταν ο Τσάρος ο πρώτος ο οποίος έκανε τα δικά του και φτάσαμε ουσιαστικά να εκτιναχθεί το χρέος στα ύψη. Ο Παπακοσταντίνου είναι γνωστός και θα σας πω το εξής περίεργο. Όταν ο Παπακοσταντίνου τον καλέσανε να συμμετάσχει στην Λέσχη Μπίλτερμπεργκ, τότε ανακηρύχθηκε 8ος μεταξύ 19 ομολόγων του της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τους καλύτερους υπουργούς οικονομικών σύμφωνα με τους Financial Times. Έντρεπόμαστε λιγάκι. Και τι λένε οι Financial Times? Ότι αξιοσημείωτα αποτελεσματικός στη διερεύνηση επικίνδυνων ευρωπαϊκών πολιτικών, στη διασφάλιση της εγχώριας αποδοχής των πρωτοφανών μέτρων λιτότητας και την αποκατάσταση σε κάποιο βαθμό της επενδυτικής εμπιστοσύνης. Δεν τρεπόμαστε λιγάκι. Λοιπόν, πάμε και στους άλλους. Εδώ έχουμε υπουργό εξωτερικό, έτσι. Έχουμε δύο πρόσωπα, τον Παπακοσταντίνου και την Μπακογιάννη, όπου και προηγουμένως ο Παπακοσταντίνου είναι συγγενής, ο Μιχάλης Παπακοσταντίνου ήταν θείος του. Γνωστή η πορεία της οικογένειας Παπακοσταντίνου στην Κοζάνη, ΔΕΗ και δεν συμμαζεύεται. Η Ντόρα Μπακογιάννη, κόρη του Μητσοτάκη, ως υπουργός εξωτερικών εκλήθη στη Λέσχη Μπίλτερμπεργκ. Πάμε στους τραπεζίτες. Κωστόπουλος της Α, ο Αράπογλου τον θυμάστε της Εθνικής, ο Στουρνάρας,
και ο Χαρδούβελης. Και όλους αυτούς τους γνωρίζετε και για τα μέτρα που παίρνανε, τουλάχιστον τους δύο τελευταίους, Τουρνάρα και Χαρδούβελη, όπου τους κατάλαβε ο ελληνικός λαός στο πετσί τους. Ας προχωρήσουμε λίγο παρακάτω στους επιχειρηματίες. Εδώ έχουμε τους επιχειρηματίες, έχουμε τον Παπαλεξόπουλο και τον γιο Παπαλεξόπουλο, του Τιτάνα, έχουμε τον Περατικό, τον Δαβίδ. Αυτός είναι διαχρονικός ο Δαβίδ. Σε όλες τις επιτροπές της Λέσης Μπίντερμπεργκ είναι παρόν. Είναι αυτός που πήρε την κοκακόλα από εδώ και την πήγε κάπου αλλού για να μπορεί να βγάλει περισσότερα χρήματα, και είναι και ο κύριος Καράς, ο εφοπλιστής, που θα ασχοληθούμε λίγο περισσότερο μαζί του, γιατί μας ενδιαφέρει τι έχει κάνει για το σχέδιο Ανάν. Πάμε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Προσέξτε, Παπαχελάς, έτσι, φάκελοι, δυσφήμιση του 21 και δεν συμμαζεύεται, και Βαρβιτσιώτης, αδερφός του Μιλτιάδη, ιός του Ιωάννη Βαρβιτσιώτη. Ας πάμε και στους καθηγητές, διότι και εμάς το συνάφι μας δεν είναι και το καλύτερο. Βερέμης, βάζουμε Ελιαμέπ, που είναι μη κυβερνητική οργάνωση. Διαμαντούρος, εξελέγει στην Ακαδημία Αθηνών, θα πούμε και γι' αυτό με 5 κουβέντες. Κουλουμπής, Ελιαμέπ, Τσούκαλης, ο οποίος και τώρα συμμετέχει. Όλοι αυτοί είναι λοιπόν στο Ελιαμέπ, που είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση που θεωρεί ότι το έθνος δεν υπάρχει. Για να πάμε λίγο παραπάνω κάτω να δείτε τι λένε. Ακούστε τι γίνεται. Αυτή είναι από μια επερώτηση στη Βουλή του Κώστα Ευμυρίδη. Λοιπόν, τι λέει? Ο κύριος Βερέμης είχε ιδιαίτερες ευαισθησίες στις θεωρίες του ελληνοτουρκισμού και προβλέπει στο ιδεώδες όχι της απλής ελληνοτουρκικής συνύπαρξης, αλλά της δημιουργίας μιας πολιτικής φόρμουλας ελληνοτουρκικής συνομοσπονδίας. Ο κύριος Βερέμης πρεσβεύει πως η ιδέα του έθνους είναι ανύπαρκτη και αποτελεί φανταστικό κατασκεύασμα, και πως το σημερινό ελληνικό έθνος είναι αντικειμενικά ανύπαρκτο και δημιούργημα διανοουμένων. Αυτά λέει ο κύριος Βερέμης. Να δούμε το ΔΣ του Ελιαμέπ. Πρόεδρος ο Τσούκαλης, ο οποίος και αυτός πλέον έγινε σχεδόν μόνιμο μέλος της Λέσης Μπίντερμπεργκ. Ο Βερέμης που έχει πάει. Ταμείας είναι ο Βρουλούμης, γνωστός και για τον ΟΤΕ. Αν δούμε και τα μέλη, δέστε τα μέλη για να εκπλαγείτε. Κώστας Αποστολίδης, Διευθύνων Σύμβουλος. Ράικα. Παύλος Αποστολίδης, πρώην διοικητής της ΕΥΠ. Ελένη Δανδρινού Λουρί, υποδικήτρια της Τραπέζης Ελλάδος. Μητσός, Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Θάνος Ντόκος, Γενικός Διευθυντής. Ελευθέριος Οικονόμους, στρατηγός πρώην αρχηγός της Ελληνικής Αστυνομίας. Έτσι. Γιώργος Παπογουλάτος, αφήστε τον. Δημήτρης Παπαλεξόπουλος, Διευθύνων Σύμβουλος Τσιμέντα, και ο Αλέξης Παπαχελάς κτλ. Είναι εκείνοι, αν πάμε και στην επόμενη κάρτα, είναι εκείνοι που λένε, που μας δείχναν την εκπομπή του Sky το 1829, η γέννηση ενός έθνους, που την επιστημονική ευθύνη έφερνε ο ίδιος ο Βερέμης για να μας λέει ότι δεν υπάρχει έθνος. Αν πάμε και παρακάτω, έχουμε μερικά στοιχεία για τον Κώστα Καρά. Γιατί επιλέξαμε τον Κώστα Καρά? Τον επιλέξαμε διότι σε όλες τις επιτροπές, σε όλες τις συνεδριάσεις της Λέσης Μπίντερμπεργκ είναι παρόν. Έτσι. Μερικά στοιχεία του. Το 1974, ενώ μπαίναν τα τάγκς και ισοπαίδωναν πραξικοπηματικά και χώριζαν την Κύπρο, ο Καράς συνήδριε με τον απικιακό κυβερνητή στην Κύπρο, Σερ Χιου Φουτ, τη διζωνική ομάδα. Συμμετείχε σε πολλές συνεδριάσεις της Wilton Park, που είχε δημιουργηθεί από το Foreign Office για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Το 1985, στην επόμενη κάρτα, άμα πάμε, θα τα δείτε, πρωτοστάτησε στις επαφές μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων επιχειρηματιών, ενώ την ίδια εποχή οι φίλοι της Κύπρου εγγενίασαν τις επαφές μεταξύ των δύο κοινοτήτων της Κύπρου. Συμμετείχε το Φεβρουάριο, αυτό είναι λυπηρό, το 2004, επιλέκτων υποστηριχτών του σχεδίου Ανάν στο Σεν Άντονι Κόλετζ της Οξφόρδης για την ωρεοποίηση του σχεδίου Ανάν. Συγκαταλέγεται στους ιδρυτές του Κέντρου για τη Δημοκρατία και τη Συμφιλίωση στην Νοτιοανατολική Ευρώπη, με έδρα τη Θεσσαλονίκη, και ο πρόεδρος είναι ο Ρίτσαρντ Σίφερ. Δεν μπορούσαν να βρουν έναν Έλληνα τουλάχιστον να τον βάλουν εκεί πέρα, έστω και να ήταν και της Λέσης Μπίντερμπεργκ με το ένα πόδι.
έχει διατελέσει πρόεδρος του Αμερικανοεβραϊκού Ιδρύματος Διεθνών Σχέσεων. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι ρόλο παίζει αυτό το κέντρο για τη δημοκρατία και τη συμφιλίωση. Μια από τις μελέτες του είναι ακριβώς η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτός είναι ο τίτλος του πρωτοτύπου και εισηγητής είναι ο Κώστας Καράς, διευθυντής του Ντέραν Σέμπεκ, τους είπαμε, και θα πούμε το εξής, χορηγός στο Ίδρυμα Λεβέντη. Η σύλληψη, λέει, αυτού του καταρχήν σχεδίου οφείλεται στον Κώστα Καρά, χάρη στη δική του αφοσίωση και αταπώνητη δραστηριότητα. Του είμαστε πραγματικά ευγνώμονες για τη γενική επίβλεψη του όλου εγχειρήματος, καθώς και για το ρόλο που διαδραμάτισε ως κριτικός αναγνώστης των εγχειριδίων για λογαριασμό του Διοικητικού Συμβουλίου. Από τον πρόλογο λοιπόν του βιβλίου «Η Οθωμανική Αυτοκρατορία» γίνεται ιδιαίτερη μνήμα στους χορηγούς. Προσέξτε τους χορηγούς. Με έντονα γράμματα βλέπετε ποιοι είναι οι χορηγοί. Είναι η Coca-Cola, δηλαδή του Δαβίδ. Ποιος είναι ο Δαβίδ? Μέλος της λέσχης Μπίτελμπεργκ. Είναι η Αλφα Μπάνκ. Ποιος είναι εκεί? Ο Κωστόπουλος. Τι είναι? Μέλος της Μπίτελμπεργκ. Είναι ο Τιτάν. Είναι και ο Παπαλεξόπουλος πατέρας, είναι και ο γιος και αυτή στη λέσχη Μπίτελμπεργκ. Αυτοί καλά δεν μπορούσαν να τα δώσουν σε κανένα φτωχοκομείο, σε φτωχούς, σε οργανώσεις που θα μπορούσαν να φάνε ένα κομμάτι ψωμί, και εδώ εμφανίζονται ότι είναι γαλαντόμοι. Και ποιος υπογράφει? Ο Σίφτερ, δηλαδή αυτός ο οποίος έχει διατελέσει πρόεδρος του Αμερικανοεβραϊκού Συμβουλίου. Και ερχόμαστε σε μια δυσάρεστη ιστορία, δεν θα ήθελα να την θίξω, αλλά μπορώ να πω μερικά πράγματα. Είναι η αρχαιοκαπηλεία. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Έγινε μια αρχαιοκαπηλεία. Για την αρχαιοκαπηλεία καθημερινή βήμα, ακόμη και η αυγούλα. Τίποτε δεν είπαν. Και προσέξτε ποιοι συμπαραστάθηκαν όταν μπήκε η αστυνομία στο σπίτι του εφοπλιστή Κώστα Καρά για την αρχαιοκαπηλεία. Μας προκαλεί για τον λόγο αυτό κατάπληξη και δυσάρεστη έκπληξη το νέο της ευνίδιας και εξονυχιστικής έρευνας της κατοικίας τους, της ενέργειας ανάκρισης σε βάρος του Κώστα για τυχόν παράβαση του νόμου περί αρχαιοτήτων και της υποχρεωτικής διανύκτερευσης του Κώστα στο κρατητήριο. Εκφράζουμε την αμέριστη εμπιστοσύνη μας κτλ. Και οι υπογραφές, αρχίζουν οι υπογραφές. Αν πάμε στις υπογραφές, θα δούμε τον Μιχάλη Κακογιάννη, Κάτια Δανδουλάκη, Γιανναρά, Πέτρος Θέμελης, Νάσος Βαγενάς, αλλά αυτούς που... Ανδρέας Παπανδρέου, ο αδερφός του Τζέφρι, έτσι. Η Θάλια Δραγώνα που έλεγε τα δικά της, που έγινε και υπουργός παιδείας και δεν είχε τα απαιτούμενα προσόντα για να γίνει καθηγήτρια. Ποιοι άλλοι? Ο Λουκάς Τσούκαλης, Μπίτελμπεργκ, ο Θάνος Βερέμης, Μπίτελμπεργκ, ο Θόδωρος Κουλουμπής, Μπίτελμπεργκ, Άννα Διαμαντοπούλου, Μπίτελμπεργκ. Όλοι αυτοί λοιπόν τις λέσχες Μπίτελμπεργκ. Προφανώς μετά τα γεγονότα αυτά της αρχαιοκαπηλείας, αθώος κρίθηκε ο Κωνσταντίνος Καράς από το πρώτο μονομελές εφετείο κακουργημάτων Αθηνών. Κατηγορήθηκε το 2008 για το αδίκημα της υπεξαίρεσης μνημείων ιδιαίτερα μεγάλης αξίας, τα οποία βρίσκονταν στον χώρο της οικίας του, λέμε την απόφαση, έτσι, και της ελληνικής εταιρείας περιβάλλοντος και πολιτισμού. Κατά τον χρόνο εκείνο, στο πλαίσιο της διενεργηθήσας ανάκρισης, τα αντικείμενα αυτά κατασχέθηκαν, ενώ μια διάταξη του επιληφθέντος ανακριτή του επευλήθηκε ο περιοριστικός όρος της καταβολής χρηματικής εγγύησης. Η υπόθεση προσδιορίστηκε προς εκδίκαση για πρώτη φορά 13 Πέμπτου 2013 και κατόπιν δύο αναβολών εκδικάστηκε πριν από ένα χρόνο. 5 Πέμπτου 2004, η απόφαση του δικαστηρίου ήταν αθωωτική, όπως και η εισαγγελική πρόταση. Το δικαστήριο διέταξε ακόμα την απόδοση χρηματικής εγγύησεως και την επιστροφή κτλ. Του ιδιοκτήτη. Βέβαια, εδώ δικαιώθηκε, στη δικαιοσύνη αυτή δικαιώθηκε ο κύριος Καράς, αλλά στη δικαιοσύνη, στην ιστορία της δικαιοσύνης για το σχέδιο Ανάν δεν θα δικαιωθεί ποτέ, γιατί ουσιαστικά ενήρισε εναντίον του κυπριακού λαού και του ελληνισμού. Αλλά ας πάμε τώρα και σε ένα άλλο πρόσωπο, τον Πικραμένο, τον Παναγιώτη Πικραμένο, έτσι, και αυτό στη λέσχη Μπίτελμπεργκ. Τι έκανε ο κύριος Πικραμένος? Δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά. Αν πάμε σε δύο στοιχεία, είναι εκείνος που έκρινε νόμιμη την ένταξη της χώρας στο Δουνουτού. Είναι εκείνος που έκρινε νόμιμη. Και ως πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας
εγκρίνει το χαράτσι που εισπράχθηκε μέσω ΔΕΗ. Αυτός λοιπόν είναι και ο κύριος Πικραμένος. Περιμένατε εσείς ο Πρωθυπουργός ή ο Πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας να έχει ευαισθησίες για το λαό. Τρίχες, πάμε παρακάτω στον Νικηφόρο Διαμαντούρο. Για τον Νικηφόρο Διαμαντούρο, και αυτός δεν θα πω τίποτα άλλο παρά την αντίδραση του καθηγητή της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, πρώην πρίτανη του Μιχάλη Σταθόπουλου, για το πώς εξελέγει ο Διαμαντούρος ως ακαδημαϊκός. Ενώ ο Κιτρομιλίδης είχε πολλά περισσότερα προσόντα και έτσι το σύστημα για άλλη μια φορά επέβαλε τον Διαμαντούρο, παρά το γεγονός ότι είχε πάρα πολύ λιγότερα προσόντα έναντι του Κιτρομιλίδη. Προς τιμή του ο Μιχάλης Σταθόπουλος δημοσιοποίησε, ακριβώς γιατί δεν ψήφισε τον Διαμαντούρο, στην εφημερίδα Το Παρόν, όπου δημοσιεύθηκε όλη η έκθεσή του, την οποία και εδώ την έχουμε εμείς. Δεν θα φάμε πολύ χρόνο πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά θα σταθούμε μόνο σε ένα γεγονός. Απέναντι, λέει, λοιπόν, σε αυτή τη μικρή, λέει ο Μιχάλης Σταθόπουλος, σε αυτή τη μικρή επιστημονική παραγωγή του κυρίου Διαμαντούρου, ο έτερος διεκδικητής της έδρας της Ακαδημίας Αθηνών, κύριος Κιτρομιλίδης, έχει απείρως σημαντικότερα στοιχεία στο βιογραφικό του. Μια γεύση δίνει αναφορά και κάνει παρατηρήσεις ο κύριος Σταθόπουλος. Έτσι λοιπόν, για άλλη μια φορά, το σύστημα κέρδισε και ο Διαμαντούρος ψηφίστηκε με 22 έναντι 14 ψήφων. Και η Ακαδημία Αθηνών, όλα αυτά τα χρόνια που ο ελληνικός λαός υποφέρει, δεν βγήκε ποτέ να τον υποστηρίξει. Δεν ακούσαμε μία φωνή να πει κάτι για τη λιτότητα, για τις αυτοκτονίες, για τη φτώχεια, για την παιδική φτώχεια. Μία κουβέντα, παρά μόνο βγήκε να φροντίσει τα του οίκου της. Να μην της κόψουν το αφορολόγητο επίδομα των 2.000 ευρώ που παίρνουν κάθε μήνα. Μόνο γι' αυτό μίλησε. Όλα τα άλλα σιωπή. Αυτά λοιπόν είναι τα ολίγα που θέλαμε να πούμε και για τους δικούς μας που συμμετείχαν. Η άγνοια του κόσμου είναι κάτι σημαντικό για την παγκόσμια κυβέρνηση και για την Bilderberg. Το αμήχανο κοπάδι είναι για αυτούς πρώτη ύλη. Το ελέγχεις. Αν όμως πάψει να είναι ανίδεο το κοπάδι αυτό, τότε υπάρχει τρόπος να σταματήσουμε πολλά πράγματα. Να σταματήσουμε αυτή τη λέλαβα της παγκοσμιοποίησης που μας κάνει γης Μαριά. Αλλά δέστε τι λέει μια συμβουλή ο Ντιζραέλη, πρωθυπουργός της Βρετανίας, πριν από 140 χρόνια, παρακαλώ. Ας το διαβάσουν και οι σημερινοί κυβερνώντες αν θέλουν να δείξουν κάτι. Οι κυβερνήσεις του παρόντος πρέπει να ασχοληθούν όχι μόνο με άλλες κυβερνήσεις, με αυτοκράτορες, βασιλιάδες και υπουργούς, αλλά και με τις μυστικές εταιρείες, δηλαδή όπως είναι η Bilderberg. Τότε δεν υπήρχαν άλλες μυστικές εταιρείες, που έχουν παντού αδίσταχτους πράκτορες και μπορούν την τελευταία στιγμή να ανατρέψουν όλα τα σχέδια της κυβέρνησης. Ισραήλ 1876, δηλαδή πριν από 140 χρόνια, προφήτευε τι θα γίνει με όλες αυτές τις μυστικές εταιρείες. Τέλος, είμαστε εναντίον της νέας παγκόσμιας τάξης και της λέσχης Bilderberg. Αυτή είναι η κατάληξή μας. Και κάθε φορά που θα μπορούμε να έχουμε κάποιο στοιχείο, θα σας το δίνουμε για να έχετε και εσείς επιχειρήματα, έτσι ώστε να σταματήσουμε αυτήν την κυριαρχία της παγκοσμιοποίησης. Αγαπητοί φίλοι του Μακελιό.gr, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να αναπτύξουμε τα δύο θέματα που σας υποσχέθηκα στην αρχή, αλλά αυτό θα το κάνουμε στην επόμενη εκπομπή, όπου θα είμαστε και καλύτερα οργανωμένοι και με τηλέφωνα και με email και θα μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη επικοινωνία, ώστε να παίρνουμε τα μηνύματά σας και να βελτιωνόμαστε. Από αυτή τη θέση θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν μαζί και παρακολουθήσατε την εκπομπή. Να σας ευχηθώ ένα καλό βράδυ και να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ που μας ακούσατε.